Καλημέρα και σήμερα θα ήθελα να δούμε έτσι στα γρήγορα το εξής. Αφορμή βασικά ήταν, δεν ξέρω αν σας έχει τύχει εσάς στη γειτονιά σας, κάποιοι ήδη έχουν βάλει κάποια φωτάκια π.χ. χριστουγεννιάτικα στα μπαλκόνια, τα οποία σε αρκετά σπίτια ανάβουν ουσιαστικά και την ημέρα. Αυτό τι συνεπάγεται, ότι ουσιαστικά ανάβουν τα φωτάκια, δεν φαίνονται καλά καλά για την ημέρα, άρα δεν έχει μάλλον νόημα, και ουσιαστικά και με ρεύμα, ασχέτως ότι μπορεί να είναι οικονομίες, να είναι LED και τα λοιπά, αλλά και με ρεύμα χωρίς κανένα λόγο. Οπότε θα ήθελα να δούμε έτσι στα γρήγορα το τι μπορούμε να κάνουμε ώστε να τα φωτάκια αυτά, για παράδειγμα, να ανάβουν κάποια συγκεκριμένη ώρα μέσα στο 24ωρο. Αρκετοί γνωρίζουν τους χρονοδιακόπτες. Αυτός είναι ένας από αυτούς και έχει τα εξής χαρακτηριστικά ο συγκεκριμένος. Καταρχάς είναι αναλογικός, υπάρχουν δύο κατηγορίες, είναι η ψηφιακή και η αναλογική. Η ψηφιακή ουσιαστικά μπορούμε να ρυθμίσουμε με τα κουμπάκια τις ώρες και τα λοιπά, να κάνουμε ένα προγραμματισμό που μας βολεύει. Εγώ γενικά σε κάτι τέτοια προτιμάω τα αναλογικά, γιατί θεωρώ ότι είναι πιο αξιόπιστα. Και ένας από αυτούς είναι λοιπόν αυτός εδώ, μπορεί να είναι οποιασδήποτε μάρκα, δεν μας ενδιαφέρει. Απλά να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά του. Καταρχάς βλέπουμε εδώ απ' έξω ότι έχει μια ομπρέλα όπου βρέχεται, που σημαίνει ότι ο συγκεκριμένος είναι αδιάβροχος, και θα το δούμε αυτό, θα δούμε κάποια στιγμή και την κωδικοποίηση IP που μας παραπέμπει μεταξύ άλλων και στο κατά πόσο είναι αδιάβροχο ένα προϊόν. Ο συγκεκριμένος χρονοδιακόπτης πώς λειτουργεί? Βάζουμε ουσιαστικά εδώ την πρίζα, στην πρίζα που μας ενδιαφέρει, στο μπαλκόνι για παράδειγμα. Εδώ μετά παρατηρούμε ότι η υποδοχή έχει ένα λάστιχο που κατά κάποιο τρόπο αγκαλιάζει την πρίζα μας, άρα σφραγίζει ουσιαστικά την πρίζα μεταξύ της υποδοχής του ρεύματος και του καλωδίου, άρα έχουμε μια αρκετά καλή στεγανοποίηση, όπως και επίσης ο χρονοδιακόπτης που προστατεύεται από το καπάκι. Αν βάλουμε εδώ μια μπρίζα, βλέπουμε ότι κατά κάποιο τρόπο προστατεύεται καλύτερα από ότι αν έμπαινε σε μια απλή μπρίζα που μπορεί να έχουμε στο μπαλκόνι μας. Τώρα από εδώ και πέρα, αν δούμε εδώ την κατηγορία στο συγκεκριμένο, βλέπουμε ότι αναφέρει IP44. Αυτή η κατηγορία συγκεκριμένη στην αδιαβροχοποίηση σημαίνει ότι αντέχει, ναι μεν αντέχει σε νερό, αντέχει σε πιτσιλίσματα, αλλά δεν είναι για πολλά πολλά, δηλαδή δεν μπορούμε να πάμε το λάστιχο και να ξεκινάμε να ρίχνουμε από πάνω και να περιμένουμε ότι δεν θα περάσει τίποτα. Οι επόμενες κατηγορίες, όπως για παράδειγμα η IP66, αν δεν κάνω λάθος, είναι για πιο έντονες, ας πούμε, περιπτώσεις που μπορούμε να έχουμε μια μπρίζα ακόμα ίσως και στον κήπο και να προστατεύεται από την βροχή σε συνεχόμενο νερό εν ολίγης. Η συγκεκριμένη λοιπόν έχει την υποδοχή της μπρίζας που είπαν και έχει και τον χρονοδιακόπτη, ο οποίος, ποιο είναι το σκεπτικό, και εδώ είναι το ωραίο κομμάτι. Αν μπορούμε να δούμε εδώ κάτω από το κουλούρι, έχει εδώ κάτι σαν μικροδιακοπτάκια, που σημαίνει ότι όταν τα πατήσουν προς τα κάτω, εκείνη τη στιγμή ενεργοποιείται ο χρονοδιακόπτης. Για παράδειγμα,
Καταρχάς βάζουμε το μπροστινό κουλούρι εδώ στην ώρα που έχουμε, δηλαδή τώρα αν για παράδειγμα είναι, ξέρω εγώ, 9 η ώρα για παράδειγμα, το πάμε στο 9. Αν εμείς θέλουμε να ξεκινήσει κάτι γύρω στις 10, θα πατήσουμε εδώ στο 10 το διακοπτάκι προς τα κάτω και εκείνη τη στιγμή θα ξεκινήσει να λειτουργεί ουσιαστικά το ρεύμα πάνω σε αυτό το χρονοδιακόπτη. Ο συγκεκριμένος είναι ρυθμισμένος σε κάποιες ώρες, οπότε όπως γυρνάει το κουλούρι αυτό θα ανάβει και αντίστοιχη συσκευή. Είναι πολύ βολική και θα πρότεινα να πάρετε έναν τέτοιο διακόπτη για τις δουλειές που έχετε στα μπαλκόνια. Να προσέξετε βέβαια να είναι αδιάβροχοι, όπως είπαμε στην αρχή. Το κόστος ενός τέτοιου διακόπτη είναι μεταξύ 10 και 15 ευρώ, ανάλογα τι θα πάρετε και τι μάρκας είναι. Μιλάω για τα αναλογικά. Στα ψηφιακά πάνω κάτω είναι και εκεί περίπου αυτές τις τιμές. Να είστε καλά λοιπόν, θα τα πούμε σύντομα. Γεια σας.